Ό,τι είναι να γίνει θα φανερωθεί. Δεν είναι θέλημα Θεού. Υποφέρεις Μαρία. Τι έχεις να πεις για τους χριστιανούς που σε ακούνε αυτή τη στιγμή? Τι έχω να πω, Θεός μάλλον να μας βοηθήσει, τίποτα άλλο, και να έρθουμε όλος ο κόσμος και όλη η κοινωνία στον δρόμο της μετανοίας. Τίποτα άλλο δεν μπορώ να πω. Ξομολόγηση και θεία μετάληψη. Άμα θα έρθουμε στον δρόμο της μετανοίας θα τα κάνουμε μετά όλα αυτά σιγά σιγά. Όλα αυτά σιγά σιγά θα γίνουν. Πίστη, πάθη, αλλά και έργα, γιατί χωρίς πίστη, χωρίς έργα λέει νεκρά εσύ. Μάλιστα. Πόσα χρόνια? Πονηρό, ακάθαρτο. Λες ρε πούστη. Έτσι είναι. Λες ρε ξεπλιάρι. Κάτσε κάτω. Λες ρε πούστη. Λες ρε ξεπλιάρι. Κάτσε κάτω, στο όνομα της Αγίας. Κάτσε κάτω. Δες τα χέρια. Πώς θα τα σε σκέσω. Έτσι, έτσι. Δεν άντεξες πια. Δεν άντεξες πια. Και που το καμουρέ. Κάτω τα χέρια σου. Κάτω τα χέρια σου και τα μαλάκια μου αν σε πειράζουν. Έτσι. Δεν άντεξες πια. Να σου δέσει τα χέρια η Υπεραγία Θεοτόκος. Να σου δέσει τα χέρια η Παναγία. Έτσι. Να δουν πως κάνεις τον κόσμο. Πού φτάνουν οι άνθρωποι. Πού φτάνουν οι άνθρωποι. Με τα μάγια να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Πώς τι θα σε σκίσω. Δεν έχεις τη δύναμη να μ' ακουπήσεις. Τώρα Δεν στα έχεις γεράματα τη δύναμη να μ' ακουπήσεις. τρελάθηκε ο Παναγιωτάκης. Παναγιώτης δεν τρελάθηκε. Τώρα στα γεράματα. Βέβαια, γέρασε, γλέντισε τη ζωή του. Έτσι, Στα